Τα δαιμόνια. Τα σκυλιά, τα δαιμόνια. Εδώ είναι το μαγειρίο του Πάτερ. Η ψησταριά μάλλον του Πάτερ. Εδώ σκαρίτσα. Και θα ψήσουμε. Σήμερα θα σας δείξουμε μία συνταγή που τον επόμενο μήνα θα γίνει ανάρπαστη. Τη βλέπετε τη συνταγή? Πορτοκαλόφλουδες ψητές. Γιατί ξεχάστε τα σουβλάκια, τους γύρους και τις πίτες. Ξεχάστε τα αυτά. Σας ανακατεύουμε λίγο. Αυτά θα είναι το φαγητό σας σε λίγο καιρό. Πορτοκαλό, νερατζό, μανταρινόφλουδες ψητές. Μιλάμε για πολύ πείνα, για πολύ εξαθλίωση. Γιατί πρέπει να φέρουν τον Αντίχριστο. Προπαγάνδα, τρομοκρατία. Μένουμε, λέει, στο σπίτι, μείνε σπίτι σου, λέει, ραγιά, για να ζήσεις. Κατάλαβες? Εμείς δεν φοβόμαστε να μείνουμε στο σπίτι ή να βγούμε από το σπίτι. Εμείς δεν φοβόμαστε τίποτα. Μα είναι δυνατόν να φοβάσαι τι τώρα, να φοβάσαι τα δαιμόνια της πανδημίας? Γιατί αυτή η πανδημία, να ξέρετε, την έχουν προκαλέσει οι δαίμονες. Ο διάβολος και τα δαιμόνια. Γιατί όλες τις ασθένειες προκαλούν οι δαίμονες. Τις πανδημίες τις προκαλούν μια ειδική κατηγορία δαιμόνων που είναι πολύ ισχυρή. Αλλά δεν είναι τόσο ισχυροί οι δαίμονες όσο είναι ότι έρχεται πιο σταυρό. Εξαθλίωση, θα μου καεί το φαγητό. Εξαθλίωση γιατί έρχεται Αντίχριστος. Και ΑΗ πρέπει να τραβήξει λίγο μανικάκι. Τραβήξει λίγο μανικάκι γιατί καίει. Ξέρετε, πρέπει να δοκιμάζεις. Να δεις αν είναι ωραίο. Πορτοκαλόφλουδες ψητές. Τώρα άμα το ανακατέψουμε αυτό τι θα πάει? Δεν πάει τίποτα. Μπορείτε να τις κάνετε και βραστές, ε. Και αν υπάρχει και μια κουταλιά ζάχαρη, τι κάνετε βραστές, ρίξτε και μια κουταλιά ζάχαρη λίγο να σπάσει η πικρίλα. Αν υπάρχει. Να, εδώ έχει κατσαρολίτσα, βλέπετε. Α, εσείς έχετε ηλεκτρική κουζίνα, ε. Σε λίγο πάει ηλεκτρική κουζίνα. Σε λίγο θα βγαίνετε στον δρόμο να βρείτε κανένα ξυλαράκι, να ανεβείτε στην ταράτσα πάνω. Να βάλετε αυτό που έχει βάλει ο Πάτερ. Εσείς πολλά κοροϊδεύετε. Βλέπετε, εμείς εδώ τώρα τρώμε την κάπνα φουλ. Έχουμε και κανένα 7 μήνες να πληθούμε. Φανταστείτε, θα γίνουμε μαύροι. Εμείς ζούμε πολύ ωραία και πολύ όμορφα και σας δίνουμε παράδειγμα σε εσάς, γιατί σας βλέπω να ανεβαίνετε στις ταράτσες πολυκατοικίες και εκεί θα ψένετε νερατζόφλουδες, λεμονόκουπες, πατατόφλιδες θα μπλένετε κτλ. Κτλ. Εδώ μαυρίσανε τώρα λίγο αυτά, καπνιστήκαμε κι εμείς αρκετά. Άμα έχει κανένα ζωάκι μέσα, το πετάμε. Τα δαιμόνια της πανδημίας έχουν πάρει το δρεπάνι και θερίζουν. Θερίζουν ψυχές και ο Άδης έχει ανοίξει το στόμα του διάπλατα, να μην του ξεφύγει καμία. Λοιπόν, θα μου καεί το φαΐ. Όχι ότι δεν έχω κάτι άλλο να φάω, αλλά πρέπει να προετοιμάζομαι, έτσι. Προετοιμαστείτε κι εσείς, κάντε μια δοκιμή, να το δοκιμάσετε, έτσι. Μη σας έρθει απότομο. Όταν θα σας κλείσουν τα σούπερ μάρκετ, μένετε σπίτι για να ζήσετε, γιατί άμα βγείτε θα πεθάνετε, που σας το λένε από τώρα. Αλλά μην βγείτε έξω. Θα σας βρούμε μια λύση με το φαγητό. Θα δούμε τι θα κάνουμε, περιμένετε. Θα περάσει το κλιμάκιο να εξετάσει την κατάστασή σας. Και μέχρι να εξετάσει την κατάστασή σας, θα αρχίσει εδώ πέρα και θα παίζει η 5η συμφωνία του Μπετόβεν. Τώρα είμαι μέσα στην ομίχλη, με βλέπετε έτσι ομιχλώδη.